Τούτη, παρακαλώ. Έλα, τι. Απλώς θα γίνουν τα γυρίσματα, από εκεί. Δεν ξέρω τι ο Βασιλεία. Δεν ξέρω τι ο. Ένα πάρει στο λόγο. Εγώ ήταν όλα τα λεφτά. Και δεν θα τρως καλέπο με ζέστη. Πας Γερμανία. Τι ωραίο χρωματάκι, Μάγδα. Σχόλιο. Λευκό δεν το έχουμε ξανακάνει, λευκό. Χρώμα είναι. Και με τη σέλα του πολύ ωραία. Κάτσε λίγο, Βασίλη. Φώτη. Το χρώμα καλό. Τι γίνεται, μόνο εμένα μου αρέσει το χρώμα αυτό. Γιατί αρέσει, είναι πολύ ωραίο. Πολύ το χρώμα. Εγώ το χρώμα το ρόλο.
ένα άλλο. Ξέρεις τι θα έρθεις τώρα. Ένας θα έρθεις για 5 λεπτά να βγαίνουν μετά. Θα λυσάξουν στο γέλιο όλοι μόλις πες τη μηχανά κάτω. Αντί για unboxing θα γράψει πτώση. Εντάξει. Εντάξει, δεν λείψει και το φρένο λίγο. Νίκο, χάνεις. Δεν βλέπεις τι γίνεται. Καληνύχτα αγόρι μου. Καληνύχτα αγόρι μου. Αγόρα ρε. Έλα πάρ' το φωτί. Οπα. Τώρα έσπες, είναι ξαπλωμένος ο Βασίλης, πήγαινε πάρει ένα κουτί παγωμένο νερό τώρα που δεν ακούει, ρίξω πίσω από την άλλη. Τώρα που δεν ακούει.